μεταφυσικής. Θέλουμε πάρα πολλές μέρες να μιλάμε αυτό το θέμα, αλλά θα προσεγγίσουμε πρώτα απ' όλα τι είναι μεταφυσική, γιατί πολλοί υπηρετούν αυτό το μονοπάτι, ίσως λίγο επιφανειακά κάποιοι, ίσως και κάποιοι που νομίζουν ότι είναι εκτός του μεταφυσικού δρόμου, να είναι τόσο εστιασμένοι τελικά μέσα και να μην το έχουν συνειδητοποιήσει. Γιατί τι ορίζεται ως μεταφυσική? Στη Wikipedia τι βρήκα? Λέει ότι είναι ένας παραδοσιακός κλάδος της φιλοσοφίας που προσπαθεί να απαντήσει στα της ύπαρξης, του χώρου, χρόνου και άλλα. Δεν την ορίζουν επίσημα ως επιστήμη, έτσι αμφισβητείται σαν επιστήμη, αλλά και η λέξη επιστήμη τι σημαίνει? Γνώση, μια γνώση, έτσι. Κάτι που μπορεί να αποδειχθεί ότι είναι μια γνώση με τι αποτέλεσμα, συμπέρασμα. Έτσι λοιπόν, αν σκεφτούμε ότι αυτό που προωθούν προς τα έξω σαν μεταφυσική, το βάζουν σε ένα κλάδο φιλοσοφίας, αυτομάτως μπαίνει και το ερώτημα, τότε τι είναι αυτό που λέμε διαλογισμός, τι είναι αυτό επαφή με τους άλλους κόσμους, πώς μπορείς να το πεις φιλοσοφικό κάτι τέτοιο, όταν έχεις βίωμα, εμπειρία. Έτσι, δεν μπορείς να το πεις φιλοσοφικό, γιατί δεν είναι μόνο θεωρητικό. Η μεταφυσική δεν είναι θεωρητική, έτσι δεν είναι? Άρα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η μεταφυσική είναι η αληθινή κατάσταση των πάντων που εκδηλώνεται στη μορφή, τη σκέψη, το χώρο, το χρόνο, την ενέργεια. Και αν θέλουμε να πούμε μία μικρούλα πρόταση για να ορίσουμε τι μεταφυσική, είναι η πολυδιάστατη περιγραφή του κόσμου. Να το σκεφτούμε λίγο. Ότι η μεταφυσική είναι η πολυδιάστατη περιγραφή του κόσμου. Τις λέξεις κόσμος που μας την έχει προσφέρει ο Πυθαγόρας, για παράδειγμα το κόσμημα, οι πλανήτες, οι αστερισμοί, το κάθε ζωντανό όν, όλα αυτά ορίζονται σαν κόσμος. Άρα η μεταφυσική σου περιγράφει τα του κόσμου σε όλες τις διαστάσεις. Αυτό είναι στην ουσία η μεταφυσική. Ασχολείται με το χώρο, ασχολείται με το χρόνο, ασχολείται με τη μορφή, ασχολείται με τις διαστάσεις, γενικά με ό,τι φαίνεται και ό,τι δεν φαίνεται. Δύο μεγάλα ονόματα, ο Ιάμβλιχος και ο Πλάτωνας, έδωσαν σαν πρόταση στον κόσμο ότι βάσει τον Πλάτωνα διαλογιστείτε για να βιώσετε το μεταφυσικό κόσμο και με βάση τον Ιάμβλιχο επίκληση. Επίκληση, δηλαδή στην ουσία αυτό τον άειλο κόσμο καλούμαστε να τον καλέσουμε και τα περιεχόμενα αυτών να τα καλέσουμε. Γιατί μέσα στον άειλο κόσμο δεν σημαίνει δεν υπάρχει ζωή, υπάρχει ποικιλία από όντα. Σε κάθε διάσταση συναντάμε πάρα πολλά όντα, θα το πούμε αυτό όταν ασχοληθούμε πιο πολύ με τα όντα και τα πνεύματα. Αλλά όταν ο Ιάμβλιχος σου λέει ότι η καλύτερη άσκηση τελικά είναι να μπει στην πρακτική της επίκλησης θεϊκών ενεργειών, θεϊκών οντοτήτων, τότε τι αποκτάς? Αποκτάς πρόσβαση σε αυτούς τους κόσμους και με προστασία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί φανταστείτε ένας ερευνητής, ας πούμε, και από μικρή ηλικία φανταστείτε τα παιδιά να προσπαθούν να αναζητήσουν, να εντοπίσουν την απάντηση στο ερώτημα τι είμαι εδώ, τι κάνω. Περνάω κρίση εφηβική, μετά περνάω κρίση μεσήλικα, όλο κρίσεις περνάμε, διάφορες υπαρξιακές. Προσπαθεί να αναζητήσει αυτή την απάντηση, τελικά τι ήρθα να κάνω εδώ κλπ. Και πειραματίζονται με διάφορα. Έχουμε λοιπόν, θα μπορούσαμε να βάλουμε σε δύο κατηγορίες
κάπως επιφανειακά, αρχικά, σε δύο κατηγορίες, τα παιδιά, τους έφηβους, σε αυτό των παιδιών που είναι οι εκτελεστές εμπειριών, και θα σας πω γιατί το λέω έτσι, οι εκτελεστές εμπειριών και οι συλλέκτες εμπειριών. Γιατί έχουμε τους εκτελεστές εμπειριών, οι οποίοι είναι τα ευαίσθητα παιδιά που βιώνουν εσωτερικά όλη αυτή την αναζήτηση χωρίς να το εκδηλώνουν προς τα έξω, και έχουμε και τους συλλέκτες εμπειριών που είναι οι δοκιμαστές των πάντων. Θέλουν να είναι δραστήριοι, είναι κοινωνικοί, έτσι. Θέλουν να δοκιμάσουν όλα. Θέλουν να δοκιμάσουν ζωή με το κουτάλι που λένε. Έτσι λοιπόν έχουμε τα ευαίσθητα παιδιά και οι δύο πλευρές είναι μεταφυσικές. Όλοι είναι μεταφυσικοί. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην είναι μεταφυσικός, έτσι. Από τη στιγμή που είναι πολυδιάστατος, άρα δεν έχουν να κάνουμε με το να δώσουμε τίτλο είσαι δεν είσαι. Εδώ έχουμε να κάνουμε πώς προσεγγίζεις τον μεταφυσικό κόσμο. Εσωτερικά λοιπόν εκτελεστής, έτσι, όχι εκτελείς με την έννοια. Είσαι εκτελεστής των εμπειριών σου γιατί δεν νιώθεις συμβατότητα με τον έξω κόσμο. Και οι δύο κατηγορίες μπορούν να βγουν και στα ναρκωτικά, ας πούμε, ή σε λανθασμένες πρακτικές μεταφυσικές, γιατί ο ένας είναι πολύ ευαίσθητος και δεν δείχνει συμβατότητα, δεν εντοπίζει συμβατότητα με τίποτα εξωτερικά και το κρατάει μέσα και έτσι θέλει να ακυρώσει όλες τις εμπειρίες του, όλα τα εξωτερικά αυτά που του προσφέρονται, δεν τα δέχεται, δεν κουμπώνει, δεν συμβαδίζει, άρα τα αποθώ όλα και βιώνω μέσα από ουσίες και δεν ξέρω εγώ τι, την έξοδό μου από αυτό το πραγματικό, ας το πούμε έτσι, που μας εκδηλώνουν οι 5 βασικές αισθήσεις. Και έχουμε τους άλλους, τους δοκιμαστές της ζωής, που πέφτουν με τα μούτρα σε όλα. Ό,τι εμπειρία μπορούν να αποκτήσουν με τις 5 βασικές αισθήσεις και να θέτουν πολύ έντονα σε κίνδυνο τον εαυτό τους, μέσα από ουσίες κλπ. Γιατί όμως η ουσία που αλλάζει τη χημεία μας να είναι για κάποιους ένας τρόπος για να λάβουμε απαντήσεις ή ένας τρόπος για να μπούμε σε μια άλλη διάσταση, σε έναν άλλο κόσμο. Κατά κάποιο τρόπο είναι λιγότερη δουλειά μάλλον αυτό, έτσι. Χρειάζεται να προσπαθήσεις λιγότερο. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να βρεις μια ουσία, να τη βάλεις μέσα σου και να φύγεις για 1 ώρα, 2 ώρες, 5 ώρες, όσο κρατήσει. Το πιο δύσκολο, αλλά κατά κάποιο τρόπο το πιο εύκολο και το πιο ασφαλές, είναι να βάλεις τον εαυτό σε διαδικασία να κάνει εσωτερική ενδοσκόπηση, εσωτερική ανάλυση, αναζήτηση, έρευνα και να αποφασίσει ένα μονοπάτι για να εξελιχθεί και να πάρει τις απαντήσεις του σχετικά με το γιατί είμαι εδώ, γιατί ήρθα, αυτό είναι τώρα, δηλαδή τι θα κάνω, καριέρα, θα κάνω οικογένεια, θα κάνω τίποτα, θα είμαι επιτυχημένος, αποτυχημένος, ποιος είναι ο στόχος. Καλός ή κακός, ερχόμαστε χωρίς εγχειρίδιο, έτσι. Δεν μας δίνει το εγχειρίδιο ζωής, να σου πούνε οδηγίες χρήσης, ωραία έχω το σώμα αυτό, τώρα ήρθα, κάτι πρέπει να κάνω, τι να κάνω. Ψάχνουμε λοιπόν. Ο καθένας μας έχει ένα συγκεκριμένο δρόμο, αλλά αν δεν εντοπίσουμε το μεταφυσικό, αυτό που ακούγεται τώρα είναι λίγο... Μαρίνα. Να πάρεις το νόμο στο... Με τραβάει την προσοχή, όχι για τίποτα άλλο. Αυτό, άσχετα με το τι αποστολή έχει ο καθένας μας, δεν είναι όλοι, ας πούμε, για να γίνουν ερευνητές μεταφυσικοί ή ενεργειακοί θεραπευτές κλπ. Δεν είναι αυτό, δεν θέλουμε να καταλήξουμε εκεί σήμερα. Να καταλήξουμε ότι όποιος και να είναι ο σκοπός μας, το μονοπάτι μας, χρειάζεται να το προσεγγίσουμε και μεταφυσικά για να κουμπώσει αυτό που είμαστε. Και κάθε τι που κάνουμε, να το κάνουμε με μεταφυσική προσέγγιση. Δηλαδή, είσαι π.χ. δικηγόρος, πρέπει πολυδιάστατα να βλέπεις το επάγγελμά σου. Είσαι π.χ. τσαγκάρης, πολυδιάστατα πρέπει να βλέπεις αυτό το επάγγελμα. Μεταφυσικά πρέπει να τα προσεγγίζεις όλα, γιατί έτσι θα πάρεις την ουσία της κάθε σου εργασίας που έχεις να κάνεις εδώ, την ουσία του. Δηλαδή,
ένα παράδειγμα τώρα που είπα το τζαγκάρι, που δεν θεωρείται μεταφυσικό επάγγελμα, έτσι, δεν θεωρείται μεταφυσικό επάγγελμα, αλλά αν ο τζαγκάρης είναι μεταφυσικός, μέσα από τα παπούτσια μπορεί να διαβάσει τις ζωές όλων των ανθρώπων. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί να δει τις κακουχίες, δεν μπορεί να δει που περπάτησε ο άλλος κλπ. Άρα αυτομάτως βλέπουμε ότι είναι πολύ μεταφυσικό και αυτό. Δεν υπάρχει. Δεν το έχω σκεφτεί. Εμένα τώρα μου ήρθε, δεν το έχω γράψει. Μπορούμε να σκεφτούμε λοιπόν πάρα πολλά επαγγέλματα. Ότι όντως δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή αποστολή, διαδρομή, πορεία ζωής που να μην είναι μεταφυσική. Καλούμαστε λοιπόν όντως να προσεγγίσουμε τα πάντα μεταφυσικά, πολυδιάστατα, στις 5 διαστάσεις του, για να έχουμε την αληθινή εικόνα των πραγμάτων, γιατί είμαστε εδώ. Διαφορετικά δεν θα μπορούμε να βρούμε πουθενά την απάντηση. Και αυτοί οι έφηβοι και σε μεγαλύτερη ηλικία που επιλέγουν τις ουσίες για να φεύγουν ή να εντοπίσουν, να ψάξουν να βρουν την απάντηση γιατί, στην ουσία απομακρύνονται πιο πολύ. Απομακρύνονται πιο πολύ από την πραγματικότητα, από την αλήθεια. Γιατί εκεί μπαίνεις και κάνεις συνεργασίες περίεργες. Δηλαδή κάθε ουσία έχει, περνάει η κοινωνία μας ότι, για παράδειγμα, το χασίς δεν είναι και κάτι. Έτσι. Περνάνε στην κοινωνία μας ότι τώρα καπνίσεις και ένα χασισάκι δεν έχει και τίποτα. Αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δηλαδή, ένας μεταφυσικός, και θα μιλήσω σαν θεραπεύτρια αυτή τη στιγμή, που έχω αρκετά περιστατικά με διάφορες ουσίες, έτσι. Αυτό που έχω στατιστικά να μιλήσω, αυτό που έχω εντοπίσει σε ανθρώπους που καπνίζουν χασίς, γίνονται πάρα πολύ αργοί. Όχι μόνο στο σώμα, το νοητικό τους μπαίνει σε λίθαργο. Το νοητικό σώμα μπαίνει σε λίθαργο. Και τι σημαίνει αυτό? Αποκοπή από τον κόσμο των ιδεών, του Πλάτωνα, ας πούμε να σκεφτούμε τον κόσμο των ιδεών. Αποκοπή από τον κόσμο των ιδεών τι σημαίνει? Δυσκολία σύλληψης της ιδέας της ύπαρξής σου, εννοείται αυτό, αλλά και δυσκολία σύλληψης για κάθε μορφή καθοδήγησης που θα μπορούσαμε να πάρουμε και έχουμε κλείσει το διάβλο. Κλείνεται ο διάβλος έτσι, γιατί βάζει σε ύπνο το νοητικό σώμα. Νεκρώνεις κατά κάποιο τρόπο κάποια κύτταρα εγκεφάλου που όταν είναι για πολλά χρόνια αυτή η χρήση, τελικά είναι μη αναστρέψιμο. Που μιλάμε τώρα για ένα φυτικό, ας πούμε, προϊόν, που κάποιοι λένε ότι, και έχω δει και ενεργειακούς, Μερικοί λένε ότι είναι και θεραπευτικό. Κοιτάξτε, το θέμα το θεραπευτικό είναι άλλη κατηγορία. Όταν μιλάμε για ανθρώπους υγιείς, μετά ασθενείς, γιατί πρέπει να ξέρεις το φάρμακο που θα το δώσεις. Ένας υγιής, αν πάρει ένα φάρμακο, γιατί η κάναβης είναι φάρμακο, έτσι. Αν το πάρει ένας υγιής, δεν θα θεραπευτεί, θα αρρωστήσει. Ένας ασθενής όμως θα έχει ωφέλη, έτσι. Δηλαδή είναι ξεκάθαρη η κατάσταση αυτή, μην την μπλέκουμε. Και δεν είναι φτιαγμένο αυτό για να το καπνίσεις, ούτε είσαι φτιαγμένος για να γεμίζεις καπνό το σώμα σου. Δεν είναι φτιαγμένο, δεν έχεις τέτοια δομή, δεν γίνεσαι φουγάρο, όχι. Άρα, στατιστικά βλέπουμε ότι το χασίς που για κάποιους και ειδικά και σε ενεργειακούς, το έχω συζητήσει πολλές φορές και λένε εντάξει δεν είναι μέρος αυτό για να έχεις οράματα ή για να ανοίγεις την άβρα σου, για να αυτό κλπ. Αυτά είναι τίποτα, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ίσα ίσα που παθαίνεις βλάβες, δημιουργείς βλάβες στην άβρα σου, στο πεδίο σου, το αιθερικό σου γεμίζει τρύπες, όλα τα πεδία, τα προστατευτικά σπάνε, τα πάντα και έτσι είσαι ανοιχτός στους άλλους κόσμους μεν, είσαι ανοιχτός, αλλά σαν κέντρο διερχομένων, σε χαμηλής δόνησης όμως ατμόσφαιρα, να το πούμε έτσι, σε χαμηλής δόνησης πεδίο. Γιατί εμείς θέλουμε να δούμε τώρα, να μπούμε στο μεταφυσικό κόσμο, αλλά με ποιο τρόπο και πώς να το κάνουμε αυτό να είναι ανώδυνο και όχι επώδυνο. Και αν μιλήσω και για τα άλλα ναρκωτικά, παράδειγμα, εντάξει, κοκαίνη σε κάνει σκληρό άνθρωπο, πολύ σκληρό άνθρωπο. Και ειδικά σε γυναίκες που έχω δει που έρχονται για θεραπεία,
έχουν χάσει τη θηλυκότητά τους, χάνεται η θηλυκότητα, γίνεσαι ένα σκληρό κέλυφος, ένα πολύ σκληρό κέλυφος. Χάνει τη ταυτότητά σου εννοείται και το νευρικό σύστημα δεν μπορεί να επανέλθει εύκολα. Δηλαδή εκεί που λέμε ότι με το χασίς, αν κάνεις 6 μήνες, 1 χρόνο χρήση, μπορεί κάποια κύτταρα να καούν, στην κοκαίνη καίγονται και δεν υπάρχει σωτηρία επιστροφής. Δηλαδή έχω δει και 6 και 8 μήνες και 1 χρόνο θεραπείες ανθρώπους με κοκαίνη, χρήση, να προσπαθούμε να επαναφέρουμε κύτταρα. Γιατί έχουν υποστεί βλάβες στο νευρικό σύστημα. Τι βλάβες? Το πιο απλό μπορεί να συμβεί είναι να αποκτήσει τικ. Έτσι, δηλαδή ακούσια τικ στο πρόσωπο ή στο σώμα να τεινάζονται και να μην μπορούν να το ελέγξουν. Αυτό είναι από την καταστροφή που έχει γίνει στα κύτταρα. Έτσι. Και αυτό είναι μη αναστρέψιμο. Δηλαδή εγώ προσωπικά δεν έχω δει καλυτέρευση, λίγο στα τικ ας πούμε ότι υπάρχει μια μικρή καλυτέρευση, αλλά όχι, δεν φτιάχνει. Τώρα για την ηρωίνη είσαι σε κατοχή. Έχεις τελειώσει. Δεν υπάρχει πλέον η ψυχή. Έχεις τελειώσει. Έχεις παραδώσει το σώμα σου. Γι' αυτό όσοι είναι χρήστες ηρωίνης δεν έχεις πρόσβαση να επικοινωνήσεις αυτό που ήταν πριν. Δεν έχεις πρόσβαση να επικοινωνήσεις. Έχει γίνει κάτι άλλο τελείως. Και αυτό το άλλο που κατοικεί πλέον μέσα στο σώμα δεν αφήνει καμία ελευθερία σκέψης, βούλησης σε αυτό που γνωρίζαμε εμείς πριν μπει αυτός. Γι' αυτό είναι και η πιο δύσκολη ουσία για να αλλάξει κάποιος. Και συνήθως, αν το πάμε και πιο μεταφυσικά, αυτό που έχω δει είναι ότι αν υποθέσουμε ότι κάποιος καταφέρει και κόψει την ηρωίνη, αυτό που γίνεται, στην καλύτερη περίπτωση είναι να επιστρέψει ο άνθρωπος που είχε γεννηθεί μέσα στο σώμα του, αλλά να κατοικεί μόνιμα με αυτό το άλλο, να κατοικούν 2 άνθρωποι. Όχι 2 άνθρωποι, 2 όντα, έτσι. 2 όντα σε ένα σώμα. Αυτό γίνεται. Δεν υπάρχει ελευθερία και ούτε και μετά θάνατον. Περνάνε αιώνες για να απελευθερωθεί αυτός ο άνθρωπος που έχει κάνει χρήση ηρωίνης. Και εννοείται, οργανικά δεν βγαίνει ποτέ, έτσι. Και να έχεις κόψει δεν βγαίνει. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί όντως όλοι αυτοί οι έφηβοι, τα παιδιά, μπορεί να έχετε και εμπειρίες από συγγενείς σας κλπ. Που αρχικά ξεκινάνε και λένε εντάξει, εγώ θέλω να δοκιμάσω κάτι γιατί έχω πόνο. Είναι αυτοί οι ευαίσθητοι άνθρωποι που λένε εγώ πονάω συναισθηματικά, πονάω γιατί μου έχουν συμβεί αυτά και θέλω ένα παυσίπονο. Και παίρνω το παυσίπονο που λέγεται LSD, το ένα, το άλλο, δεν ξέρω εγώ τι, ό,τι βρίσκει ο καθένας, MDMA, έχουν βγει τόσα πια. Παίρνω το παυσίπονο για να με κάνει να νιώσω ότι έχω φύγει από αυτόν τον πόνο, έτσι. Να μην το νιώθω για κάποιες ώρες, κάποιες μέρες. Και πονάει η ψυχή βέβαια. Παίρνεις το παυσίπονο για τις εμπειρίες σου μέσα από τις 5 αισθήσεις και πονάει η ψυχή. Και η ψυχή τι θα σου πει? Εγώ δεν θέλω να συμμετέχω σε αυτή την καταστροφή, αποσύρωμαι λοιπόν, σε αφήνω σε αυτά τα όντα που ελέγχουν τη μάζα των ανθρώπων, τη μάζα που λέγεται χασισοπαρέα, τη μάζα που λέγεται κοκαίνοπαρέα, τη μάζα που λέγεται ηρωίνης κλπ. Έτσι λοιπόν χάνεται η αυτονομία και η θεϊκή παρουσία μέσα στο σώμα, γιατί η ψυχή δεν θα θυσιαστεί για το εκφρασμένο της δημιούργημα, σε καμία περίπτωση. Και πέρα από τις ουσίες αυτές, υπάρχει αυτή η μόδα της ayahuasca. Το έχετε ακουστά. 2 φυτά που αναμειγνύονται και το πίνεις, το κάνουν κάποιοι σαμάνοι. Λοιπόν, αυτό. Όσες περιπτώσεις έχω δει, πάλι κατοικούν 2. Μετά από τη χρήση ayahuasca, αρχίζουν να κατοικούν 2 όντα σε ένα σώμα.
Ενώ αρχικά πιστεύουν ότι πηγαίνουν σε ένα σαμάνο που θα τους προστατεύσει, θα τους δώσει αυτό το ρόφημα, θα μπουν στις διαστάσεις, ναι, θα δουν οράματα πολύ έντονα, είναι έντονη εμπειρία, έτσι. Συνήθως αυτοί οι δοκιμαστές της ζωής τα κάνουν όλα αυτά και θέλουν να νιώσουν το μεταφυσικό κόσμο μέσα από αυτή την ουσία, έτσι. Τελικά φαίνεται ότι έχεις προστασία επειδή είναι ο σαμάνος εκεί, είναι η παρουσία του εκεί, αλλά μετά την χρήση αυτή φεύγεις από το σαμάνο, πηγαίνεις στην πόλη σου, στη γειτονιά σου και μετά πηγαίνεις με μια τρύπα στο λαιμό και μια τρύπα στον αρχένα, γιατί αυτό γίνεται με το Ayahuasca. Γιατί τι γίνεται με το Ayahuasca? Έχεις οράματα γιατί ανοίγει έντονα το κέντρο του λαιμού, ανοίγει πάρα πολύ έντονα το κέντρο του λαιμού και επειδή είναι ένα κέντρο που το χρησιμοποιούμε για να δημιουργούμε εικόνες, είναι η φαντασία, το κέντρο της φαντασίας. Έτσι λοιπόν αυτό το κέντρο ανοίγει πάρα πολύ έντονα και συνεργάζεται με τον τρίτο οφθαλμό για να σου δώσει αυτά τα οράματα. Αυτό όμως που βλέπεις δεν είναι ο κόσμος, ο αληθινός των διαστάσεων. Είναι ο κόσμος σου που δεν έχεις αντιληφθεί στις διαστάσεις του εαυτού σου. Είναι ο κόσμος που κουβαλάς μέσα σου, που τους δίνεις μορφή. Γι' αυτό είναι ένα παραμύθι, είναι μια πλάνη. Είναι μια πλάνη ότι η Ayahuasca σου δίνει την εικόνα του άειλου κόσμου. Όχι. Σου δείχνει τους φόβους σου δείχνει τις επιθυμίες σου δείχνει μέσα από τη φαντασία σου τι μορφές έχεις δημιουργήσει. Σου δείχνει μέσα από τις δικές σου σκεπτομορφές τι έχεις δημιουργήσει. Έτσι όλα τα δημιουργήματα τα δικά σου τα κάνει προβολή. Και σε κάποιες περιπτώσεις, αυτό όταν έχουμε προστασία βέβαια, έτσι, με την παρουσία του σαμάνου εννοείται. Κάποιοι που το κάνουν χωρίς παρουσία σαμάνου, λένε να πάω, το κάνω εγώ εκεί, μαζεύω μια παρέα, πίνουμε αυτό. Βγαίνουν τα τέρατα, τα εσωτερικά τέρατα του κάθε ανθρώπου και βγαίνουν και στους υπόλοιπους, κάνουν παρέα, φανταστείτε, τι ωραία παρέα είναι αυτή. Και μετά όλη αυτή η παρέα καλεί και άλλες παρέες. Πάλι από χαμηλές δόνησες διαστάσεις. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Έχει λεχθεί κιόλας ότι μέσω της Ayahuasca έχουν θεραπευτεί κλπ. Ναι, το αν έχει θεραπευτεί κάποιος από το Ayahuasca, έχει θεραπευτεί γιατί έχει αποφασίσει να θεραπεύσει τον εαυτό του με ένα μέσο. Και έχει χρησιμοποιήσει όλη του τη σκέψη, την έχει επενδύσει, κατά κάποιο τρόπο να το πούμε έτσι, έχει επενδύσει ότι αυτό θα με θεραπεύσει. Η σκέψη δημιουργεί ενέργεια. Η ενέργεια τι κάνει, πάει και ακουμπάει σε αυτό το βότανο. Το παίρνω και θέλω να το βιώσω, θέλω να το βιώσω θεραπευτικά. Και επειδή σαφώς αυτοί που πάνε σε τέτοια πράγματα αναζητούν να ξεφύγουν ή να αλλάξουν κάτι, εννοείται ότι αυτό δημιουργεί αλλαγή, γιατί προβάλλεις τον εσωτερικό σου κόσμο. Αλλά αυτό που γίνεται όμως τελικά, αυτό που είπα για το λαιμό μπρος και πίσω, είναι αυτές οι συνδέσεις από το άνοιγμα που γίνεται σε αυτό το κέντρο, πάβει να είναι κέντρο ενεργειακό, πάβει να έχει όρια, δηλαδή όρια ως προς την εμβέλειά του και είναι ορθάνυχτο. Και έτσι μπορεί να έχουμε εφιάλτες, να έχουμε δυσκολία στο να δημιουργήσουμε πράγματα στη ζωή μας, να έχουμε δυσκολία επικοινωνιακή, δυσκολία να νιώθουμε εγκλωβισμένοι πάλι, θα νιώθουμε εγκλωβισμό, ότι δεν έχουμε την ελευθερία να αποφασίζουμε εμείς για τον εαυτό μας. Όλα αυτά είναι κάποια συμπτώματα που αφήνει. Και επίσης είναι και αυτό το διπλό που είπα, ότι κατοικούν δύο μέσα στο σώμα. Όλα αυτά που έχουν βγει, παίρνουν δύναμη, επειδή τα ελευθέρωσες, παίρνουν δύναμη και αρχίζουν και ζουν μέσα σου σαν μια δεύτερη οντότητα. Άρα, σαφώς αυτό το αναφέρω καθαρά για να μπει μια τάξη, έτσι. Το ξέρω ότι δεν σας αφορά τους πιο πολλούς, δεν είστε χρήστες κλπ.
αλλά πρέπει να ακουστούν γιατί πραγματικά πάρα πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι θα πάνε να κάνουν ένα τελετουργικό ενεργειακό και θα κάνουν και θα καπνίσουν κάτι και θα πάρουν και κάτι και αυτό είναι μέρος της πνευματικής εμπειρίας. Αυτό δεν είναι μέρος της πνευματικής εμπειρίας. Αυτό είναι κάνεις σουρωτήρι τον εαυτό σου. Αυτό είναι. Κάνεις σουρωτήρι τον εαυτό σου σε αρνητικές ενέργειες, σε αρνητικά όντα. Και λες λοιπόν, ωραία, βγάζω αυτόν τον κόσμο των ναρκωτικών που σαφώς δεν μπορείς να βρεις απάντηση για το τι ήρθε εδώ. Σκέφτεσαι λοιπόν πάλι, λες, ωραία, τι να πω τώρα στα πνευματικά, να κάθομαι σε ζεν κατάσταση και να λέω ότι είμαι φωτισμένος ή ότι θα πάω για τη φώτιση. Εντάξει, αυτό είναι πιο ανώδυνο, η αλήθεια είναι. Αλλά και πάλι και να μην κουμπώνει αυτό στη ζωή σου, μπορείς να είσαι ένας διακριτικός φιλόσοφος κατά κάποιο τρόπο, ένας διακριτικός ερευνητής, να μελετάς, τουλάχιστον να έχεις αντίληψη θεωρητική των πραγμάτων και να μην μπαίνεις σε μονοπάτια περίεργα. Και στις μέρες μας, όλο και περισσότερο αυτός ο κόσμος, ο μεταφυσικός, ο ενεργειακός, απλώνεται, διευρύνεται, όλο και περισσότερα βλέπουμε σεμινάρια να δημιουργούνται κλπ. Όλο και περισσότερες εστίες να δημιουργούνται. Υπάρχει δηλαδή ένα άνοιγμα στο μεταφυσικό. Τι μπορούμε να κάνουμε και σε αυτό, στην τόση πολύ πληθώρα, γιατί αρχίζει να εμπορικοποιείται κατά κάποιο τρόπο και αυτός ο τομέας, πώς μπορούμε να αποφύγουμε εκεί τις κακοτοπιές. Γιατί υπάρχουν δυνατές κακοτοπιές και σε αυτό το κομμάτι. Εδώ χρειάζεται η αρετή που ονομάζουμε ως διάκριση, με την έννοια ότι χρειάζεται να βάλω τον εαυτό μου σε διαδικασία να παρατηρήσω πρώτα εμένα γιατί θέλω να μπω σε αυτό το μονοπάτι, ποιο είναι το κίνητρό μου, ποιο ενεργειακό κέντρο με οθεί, δηλαδή τι θέλω, ποιο είναι το κίνητρό μου. Μην πάω πρώτα να μπω και μετά θα αποφασίσω τι θέλω. Πρέπει να έχω αντίληψη γιατί μπαίνω σε αυτό το μονοπάτι. Πώς θα έχω αντίληψη? Να παρατηρήσω λοιπόν το κίνητρο. Γιατί θέλω να μπω? Θέλω να γίνω θεραπευτής, θέλω να γίνω ερευνητής του άλλου κόσμου, θέλω να γίνω medium, θέλω να γίνω τίποτα, ας πούμε, απλά να πω και να βγω. Τι θέλω? Πρέπει να βρω το κίνητρό μου. Θέλω να αποκτήσω δυνάμεις υπερφυσικές, που κάποιοι ψάχνουν και αυτό. Πρέπει λοιπόν να δω το κίνητρο. Και από το κίνητρο θα καταλάβω αν έχω διάκριση. Γιατί πολλοί έρχονται, ας πούμε, και μου λένε πού να ξέρω εγώ ότι δεν έπρεπε να πάω εκεί? Δεν μου είπε κανείς να μην πάω εκεί. Αυτό είναι έλλειψη διάκρισης. Αλλά δεν μπορείς όμως να δώσεις την ευθύνη στο τάδε κέντρο ή στον τάδε δάσκαλο. Την ευθύνη την έχεις εσύ. Εσύ είσαι υπεύθυνος. Δεν έχει να σε πάρει κανείς από το χέρι. Άρα εσύ έχεις την ευθύνη που πας. Τι κάνεις, τι τελετουργικά κάνεις, με ποιους συναναστρέφεσαι, τι μίσεις λαμβάνεις κλπ. Γιατί υπάρχουν πραγματικά επικίνδυνα μονοπάτια. Εσύ έχεις την ευθύνη, δεν την έχει ο δάσκαλος. Γιατί εσύ πρέπει να έχεις τη διάκριση αν σου κάνει το κίνητρο. Όχι αν σου κάνει πρώτα ο δάσκαλος, αν σου κάνει το κίνητρο. Γιατί έτσι πρέπει να δεις τη δική σου προσωπική αλήθεια πρώτα και μετά να αρχίζεις να λες ωραία, έχω αγνό κίνητρο, τώρα τι χρειάζομαι? Χρειάζομαι ενημέρωση. Πώς θα πάρω ενημέρωση? Θα κάνω την έρευνά μου. Έτσι. Θέλω π.χ. ας πούμε να κάνω ρέικι, θα κάνω έρευνα. Όχι μου έρχονται πόσα άτομα και μου λένε εγώ πήγα ρέικι, έκανα σε 2 ώρες. Ο άλλος έκανα ρέικι σε 3 ώρες. Άλλος έκανα αλλά δεν πήρα μίσεις. Άλλος ένα. Χαμός γίνεται. Ένας χαμός. Τι λείπει από εδώ? Λείπει και η διάκριση, λείπει και η έρευνα και λείπει και το κίνητρο που δεν το έψαξες. Γιατί πήγες αυτό που σου πούλησε ρέικι, ας πούμε, 2 ώρων? Δεν υπάρχει αυτό. Πώς γίνεται? Δεν το ψάξες. Γιατί δεν το ψάξες? Γιατί ήταν ωραία η πώληση. Έκανε μόνο 50 ευρώ.
ή έκανε 0 ή ήταν κολλητός μου ή δεν ξέρω εγώ τι. Όποιο και να ήταν το κίνητρο που σε όθησε εκεί, δεν είσαι θύμα. Όπως και να έχει, δεν είσαι θύμα. Άρα δεν έχεις αντίληψη εξ αρχής ότι δεν έχεις ενημέρωση και ότι δεν έχεις διάκριση. Άρα χρειάζομαι λοιπόν έρευνα για το κίνητρό μου, ενημέρωση και εννοείται το τρίτο κομμάτι που χωρίς αυτό καλύτερα να μην μπεις στον μεταφυσικό κόσμο, είναι η πειθαρχία. Και γιατί είναι τόσο σημαντική η πειθαρχία? Δεν μπορείς να πεις ότι εγώ τώρα κάνω διαλογισμό και την ώρα του διαλογισμού μου παίρνω το τηλέφωνο και απαντάω, ή ας πούμε ανοίγω το μάτι και τρώω ένα πατατάκι την ώρα του διαλογισμού ή οτιδήποτε. Δεν έχεις πειθαρχία, έτσι. Ακολουθείς, δηλαδή πρέπει να υπάρχει το στοιχείο της πειθαρχίας μέσα σου για να τα κάνεις όλα τέλεια. Γιατί ο μεταφυσικός κόσμος έχει τόση τάξη και τόση λογική που δεν θέλει ούτε παράλογους ανθρώπους, ούτε αγίωτους, έτσι, ούτε άτακτους. Αν τα έχουμε αυτά τα τρία, δεν κάνουμε για το μεταφυσικό. Δεν κάνουμε γενικότερα. Το βλέπουμε αυτό, αυτή την προέκταση της αταξίας τη βλέπουμε και σε άλλους τομείς ζωής, έτσι. Αν κλείνουμε μια συζήτηση, αν έχουμε τάξη στο δωμάτιό μας, αν έχουμε τάξη στις σκέψεις μας, αν έχουμε τάξη στα συναισθήματά μας, όλα αυτά δείχνουν αν είμαστε πειθαρχημένοι άνθρωποι. Και αν δεν έχεις την πειθαρχία αυτή, πραγματικά θα βρεθείς αντιμέτωπος με αυτή την αταξία όταν θα αρχίσεις να κινείς τις ενέργειες με τη γνώση που θα λαμβάνεις από εδώ και από εκεί. Και έτσι το ίδιο το κάρμα, χρόνος, θα αρχίζει να δονείται έντονα πάνω σου. Πολύ έντονα δυναμικά και θα σε ενοχλήσει. Γιατί έχεις ενοχλήσει με την αταξία σου το σύνολο και την ψυχή σου, γιατί είσαι απειθάρχητος. Η πειθαρχία λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική για τον κόσμο αυτό. Δεν μπορείς να είσαι χύμα. Δεν μπορείς να πεις θα κάνω λίγο από αυτό, λίγο από εκείνο, λίγο από το άλλο, θα το δοκιμάσω όλα. Δοκιμαστές. Υπάρχουν και δοκιμαστές των μεταφυσικών. Έτσι. Πεταλουδίζω, πάω από εδώ από εκεί. Δεν ακολουθώ. Δεν είναι σώνει και καλό ότι πρέπει να ακολουθείς ένα μονοπάτι, αλλά τουλάχιστον αν θες παραπάνω από ένα μονοπάτια να μην έχουν σύγκρουση μεταξύ τους. Έτσι. Να μην νιώθεις ότι δεν έχεις ροή. Γιατί αν παίρνεις ένα μονοπάτι το οποίο δεν σε ανεβάζει, δεν βλέπεις οι τομείς σου να γίνονται καλύτεροι, τότε δεν σου κάνει αυτό το μονοπάτι. Έτσι μπορεί να σου αποδείξει αν το μονοπάτι που έχεις επιλέξει είναι καλό. Βλέπεις τη ροή σου. Γι' αυτό θέλει και ενημέρωση, να ενημερωθείτε δηλαδή για τα μονοπάτια των υποψήφιων δασκάλων σας, π.χ. ή γενικά για τα μονοπάτια, να ενημερώνεστε για τη ροή. Πού σε πάει αυτό, πού σε κατευθύνει, τι θα βγεις από αυτό. Είναι σημαντικό να ξέρεις πού θα σε πάει. Μην δεις μόνο την αρχή και λες «Α, ωραία διακόσμηση, ωραίο το στόλισμα, ωραία η προώθηση, ωραία η τιμή, μπαίνω». Δες πού θα σε πάει, για να είσαι σίγουρος ότι θα σου δώσει αυτό που χρειάζεσαι. Και παρόλο που δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να κρίνω, εννοείται να μπω στη διαδικασία να κρίνω συστήματα κλπ. Αλλά θέλω να δω, να τονίσω κάποιες πρακτικές οι οποίες πραγματικά έχουν αποδείξει ότι δεν λειτουργούν για καλό. Δεν λειτουργούν για καλό. Ποιες είναι αυτές οι πρακτικές? Ένα περίεργο πράγμα που συνέβη ήταν ότι είχα επισκεφτεί ένα μουσείο και ξαφνικά μέσα στο μουσείο βλέπω, πώς το λέγανε, ένα εκρεμές αποφάσεων. Το SRT. Όχι. Μια κατασκευή που το πουλούσαν σαν εκρεμές αποφάσεων. Πώς έχεις το εκρεμές και ρωτάς να κάνω, να μην κάνω, να ράνω, να μην ράνω κλπ. Ήταν ένας μηχανισμός που έλεγε maybe, yes, no, try again και ήταν με μαγνήτη. Εκρεμές με μαγνήτη. Και αυτό το πουλάγαν σε μουσείο. Και λες τώρα, είναι δυνατόν? Δηλαδή, εκεί χάνεις την ελευθερία σου, εννοείται. Αν
Έχεις ένα εκρεμές και λες, σε παρακαλώ, σώσε με. Εσύ θα μου δώσεις τη μαγική απάντηση. Το εκρεμές εννοείται ότι έχει καταστρέψει πολύ κόσμο. Και οικονομικά και συναισθηματικά έχει καταστρέψει πάρα πολύ κόσμο. Ειδικά από ανθρώπους που δεν έχουν σύνδεση δυνατή, που δεν είναι αγνοί, καθαροί. Αλλά οι αγνοί καθαροί δεν χρειάζονται εκρεμές γιατί έχουν κατευθείαν πληροφορία. Έτσι. Συνήθως αυτοί που χρησιμοποιούν τα εκρεμή είναι οι άνθρωποι που έχουν σύγχυση με τον ανώτερο εαυτό τους, σύγχυση με τη Θεία Καθοδήγησή τους και στρέφονται σε ένα αντικείμενο να πάρουν απάντηση. Και συνήθως επηρεάζουν την απάντηση και δεν είναι ποτέ η αλήθεια, έτσι. Ή στην καλύτερη περίπτωση, αν έχεις δυνατό νοητικό, επηρεάζεις την απάντηση και επηρεάζεις τις συνθήκες να το προσκαλέσεις. Που στην ουσία δεν ήταν ότι είχες δίκιο για το εκρεμές, απλά το προσκαλείς, γιατί μαγνητικά το έλκεις. Έτσι. Άρα αυτό είναι ένα μέσο το οποίο δεν το χρειαζόμαστε. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε εκρεμές για διάγνωση, αν και εφόσον, για παράδειγμα, ένας θεραπευτής είτε είναι κουρασμένος ή δεν ξέρω εγώ τι, μπορεί να πάρει ένα εκρεμές να κάνει διάγνωση πάνω στην άβρα του άλλου. Αυτό σε θεραπευτικό πλαίσιο εννοείται ότι δεν είναι κάτι περίεργο, αλλά να κάθεσαι σε ένα εκρεμές να ρωτάς κλπ. Αυτό είναι μια πρακτική η οποία είναι σαν να λες, ελάτε εκμεταλλευτές, ελάτε. Ανοίγω τώρα και θέλω να μου πείτε τα αντίθετα, να μου κάνετε άνω κάτω το κεφάλι. Αυτό γίνεται. Έτσι. Άρα καλό είναι να αποφεύγουμε τα εκρεμή, να αποφεύγουμε αϊουάσκα όπως σας είπα, γιατί όντως το αιθερικό παθαίνει βλάβες και οι αδένες παθαίνουν βλάβες μέσα από αυτή τη χρήση, αδένας του θηροειδούς περισσότερο και η υπόφυση. Πρακτικές όπως επικοινωνία με νεκρούς. Αυτό είναι, δηλαδή, ποτέ μην συμμετέχετε σε τέτοιες καταστάσεις. Πολλές ιστορίες μου έχουν πει και εγώ εμπειρίες έχω αρκετές πάνω σε αυτό το θέμα. Αν θέλει ένας νεκρός, θα έρθει να σε βρει. Έτσι, σε αυτό μείνετε. Αν κάποιος έχει να δώσει ένα μήνυμα από την άλλη διάσταση που έχει φύγει, θα έρθει να σε βρει. Μην μπαίνετε σε πρακτικές ή σε τεχνικές ή σε κύκλους τέτοιους. Ποτέ. Έτσι, ποτέ. Παρεμβαίνετε, επηρεάζετε, παρενοχλείτε και αυτό που παρενοχλείτε έρχονται κι άλλα για να σας ενοχλούν μετά εσάς μόνιμα. Άρα μακριά από τέτοιες πρακτικές. Συνήθως χρησιμοποιούν και κάποιοι την ύπνωση. Και η ύπνωση θέλει προσοχή γιατί στο μεταφυσικό κόσμο προσπαθούμε να αφυπνίσουμε όσο μπορούν περισσότερα κύτταρα από το εγκεφάλαιο, όχι να τα υπνοτίσουμε. Πρέπει να το σκεφτούμε λίγο αυτό. Δεν είναι θεραπευτική η ύπνωση. Ναι, θα μπορούσε, αλλά πού σε πάει. Πού σε πάει. Στη σύνδεση δεν σε πάει. Σε ποια σύνδεση. Με την ανώτερη κατάσταση, ώστε να πάρει το μήνυμα της ψυχής για να δώσει το μήνυμα της θεραπείας. Στο υποσυνείδητο. Στην ύπνωση μπαίνεις μέσα στο κομπιούτερ και ψάχνεις. Μπαίνεις μέσα στο κομπιούτερ και ψάχνεις. Έχει διαφορά. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Ναι, ό,τι ξεκάθαρο είναι στο κομπιούτερ. Ό,τι υπάρχει στα δεδομένα μας. Τα προσωπικά του καθένα. Ναι, στο κομπιούτερ αυτό. Έχει πλαίσιο. Άρα, αλλά δεν φεύγεις από το πλαίσιο αυτό. Δεν φεύγεις από το πλαίσιο. Και απ' την άλλη, θέλουμε τα κύτταρα να είναι αφυπνισμένα όσο μπορούν περισσότερα. Και επειδή υπάρχει έστω και ο κίνδυνος κάποια να μην ξυπνήσεις ή τέλος πάντων υπάρχουν αντιενδείξεις, πρέπει να το σκεφτούμε σοβαρά. Ακόμη και για αναδρομές, αν θέλουμε να κάνουμε αναδρομή. Ναι, η αναδρομή. Ωραία. Ποιος είναι ο σκοπός της αναδρομής. Ποιος είναι ο σκοπός της αναδρομής. Γιατί. Τότε που είχα κάνει εγώ, είχα σκοπό από περιέργεια. Δεν μας κάνει. Δεν μας κάνει αυτό. Μάλλον όχι, δεν ήταν ακριβώς αυτό. Τώρα το θυμήθηκα γιατί είναι πάρα πολλά χρόνια. Έβλεπα ένα όνειρο που ένα τοπίο ακριβώς συνεχόμενο ίδιο. Και ήθελα να δω σε τι περιέργεια, γιατί έρχεται αυτό και τι είναι. Ωραία, σου έδωσε την απάντηση.
Ναι. Την πήρες την απάντηση? Ναι. Ωραία. Στο πλαίσιο που εσύ το δημιούργησες. Γιατί αν βάλουμε τα όνειρα είναι πάλι πράγματα που πρέπει να κάνουμε που δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε στο φυσικό επίπεδο. Έτσι. Και δημιουργούμε, παράγουμε εικόνες για να μεταφερόμαστε εκεί, για να βιώνουμε ένα αποτέλεσμα. Έτσι. Άρα στην αναδρομή σε πήγε, σου έδωσε, κούμποσε. Οκ. Και δεν ήθελα να κάνω άλλη. Ναι. Αυτή μου ήταν αρκετή. Η αναδρομή για θεραπευτικό σκοπό εννοείται. Η αναδρομή τώρα, για να δω τι ήμουνα πριν. Και πιο πριν, δεν εξυπηρετεί καθόλου. Μόνο την περιέργειά σου μπορείς να καλύψεις, αλλά και πάλι όλοι είναι βασιλιάδες, όλοι είναι πρίγκιπες. Περιέργειες στην Αίγυπτο. Κέρδιζα τα στοιχήματα ακόμα. Ναι, όλοι είναι κάτι. Κανείς δεν είναι. Μάλλον μόνο εγώ έχω δει τον εαυτό μου να είναι σε μια φυλή μες στη φτώχεια, ξυπόλυτη κλπ. Όλοι οι υπόλοιποι είναι βασιλιάδες και τέτοια, έτσι. Εγώ δεν είδα να με σκοτώνουν όμως δύο φορές. Α, έχεις να σκοτώνουν. Δύο φορές. Σου άρεσε, το απόλαυσες? Είναι άλλος ο σκοπός που έγινε, αλλά... Ναι. Ο σκοπός, κοιτάξτε να δείτε, αν θέλετε να κάνετε αναδρομή για άλλες ζωές, σημαίνει ότι είστε στη φάση που έχετε λύσει τα εδώ. Αν έχετε λύσει τα εδώ, μια χαρά είναι να ασχαλίσετε κι άλλα. Άμα δεν τα έχετε λύσει όμως, δεν θα βάλετε κι άλλα προβλήματα στο κεφάλι σας. Και ποιος τώρα με σκότωσε και ποιος είναι σαρκωμένος τώρα και με είχε δολοφονήσει και τι θα γίνει και πώς θα το... Μπερδεύει το πράγμα. Άρα, όταν είμαστε στη φάση, στο στάδιο που λέμε τώρα είναι cool, όλοι μου οι τομείς είναι τέλειοι, ας ψαχτώ και τι ήμουνα πιο πριν. Μια χαρά, δεν δημιουργεί ανισορροπία στην καθημερινότητα. Όντως, ήμουν σε μια φάση πολύ ευχαριστημένη. Ωραία, μια χαρά το βίωσες τότε. Άλλες πρακτικές οι οποίες είναι καλό να αποφεύγουμε, ακόμα π.χ. και η αστρολογία. Έχει γίνει τώρα τι? Η αστρολογία ασχολείται με τις όψεις. Έχουμε αυτές τις όψεις, έχουμε αυτές τις τάσεις κλπ. Επιρροές, πλανητικές κλπ. Καλά όλα αυτά. Αλλά δεν μπορούμε να εγκλωβίσουμε τον εαυτό μας μόνο σε αυτό το πλαίσιο πάλι. Αν θες να είσαι μεταφυσικός, όταν αρχίζεις και δουλεύεις ενέργειες, ο χάρτης σου αρχίζει και μετατρέπεται. Και έτσι δεν είναι, όχι, αν λέγαμε ότι οι όψεις είναι, ας πούμε, πόσο, 70% να πούμε. Αν είναι να μας δείξει το 70%, αν είσαι στις ενέργειες, αυτό αρχίζει και πέφτει. Και απ' την άλλη, ένα κομμάτι είναι αυτό, δηλαδή να μην έχουμε τόση προσκόλληση στον αστρολογικό μας χάρτη. Μπορούμε να παρατηρούμε τους πλανήτες, εννοείται, γιατί έχουν επιρροές και περνάνε κύματα και ιδιαίτερα ο ήλιος μας επηρεάζει πάρα πολύ, η κίνησή του και η δράση του. Αλλά να μην έχουμε τόσο προσκόλληση ώστε να λέμε τι μου λέει αυτό, σήμερα δεν κάνω κλπ. Όχι τέτοια προσκόλληση. Και επίσης για τους πρακτικούς της αστρολογίας δεν είναι ορθό να ανοίγεις χάρτες ανθρώπων που δεν έχεις πάρει άδεια. Γιατί έχει γίνει πλέον και αυτό είναι... Ο καθένας ανοίγει χάρτη σε πόσους ανθρώπους και δεν το ξέρουμε. Είναι παρεμβολή. Και αν είναι γνωστό το οροσκόπιο, είναι διασύμου, ξέρω εγώ, και ιστορικού προσώπου. Αυτό, ναι, πρόσφατα που με ρωτήσανε, απάντησα έτσι, ότι όποιος έχει εκθέσει τα προσωπικά του στοιχεία, ξέρει τα εκθέτει. Έτσι, δεν είναι παρεμβολή, αλλά και πάλι, αυτός που τα εκθέτει για έναν άλλο λόγο. Δεν τα εκθέτει και λέει, παιδιά, κάντε μου το χάρτη. Έτσι. Όταν απλώνεις το χάρτη, απλώνεις τη ζωή του άλλου, έτσι. Απλώνεις τη ζωή του άλλου και πρέπει να πάρεις άδεια. Και αν έχει φύγει από τη ζωή, ας πούμε, ιστορικό πρόσωπο. Ναι, άλλο κομμάτι αυτό. Αυτό δεν πειράζει. Όχι, σε αυτό δεν κάνεις κάποια πρακτική παρεμβολή πάνω στον άλλο. Μιλάμε για ζωή ανθρώπους που δεν έχουν εκθέσει τα στοιχεία τους κλπ. Αυτό. Σε κάθε δηλαδή δεν απλώνουμε χάρτες έτσι. Δεν σκαλίζουμε τα παιδεία του άλλου. Ούτε αποφασίζουμε π.χ. να κάνουμε θεραπεία σε κάποιον επειδή πήραμε το μήνυμα ότι θα του κάνουμε καλό και θα του κάνουμε θεραπεία. Δεν γίνεται αυτό. Πολλοί ενεργειακοί το κάνουν αυτό. Πάρα πολύ. Εγώ πιστεύω ότι θα σου κάνει καλό και σου στέλνω ενέργεια. Όχι, δεν θα στείλεις ενέργεια.
θα περιμένεις να σου ζητηθεί. Γιατί, αφού έχω καλή πρόθεση, γιατί δεν το κάνω. Δεν θα το κάνεις γιατί δεν πρέπει να αλλάξει τη ροή του. Αν πρέπει να δοκιμαστεί με αυτή τη ροή, τον αφήνεις να δοκιμαστεί σε αυτή τη ροή. Αλλιώς θα πάρει την ιδέα, θα συλλάβει την ιδέα ότι θέλω να ζητήσω βοήθεια από τον Α, τον Β, τον Γ και θα έρθει να το λάβει. Έτσι, δεν κάνουν λοιπόν πρακτικές, προβολές θεραπείας χωρίς έγκριση ή πρακτικές τελετουργικά που ερήμην άλλων ανθρώπων, δηλαδή τι πρακτικές. Του στυλ καρμική αποφόρτιση της γενεολογίας μου και αρχίζω και σκαλίζω πέντε γενιές πίσω, ας πούμε. Α, εννοείς τη συστημική αναπαράσταση. Δεν ξέρω πώς το λένε. Εγώ το λέω έτσι. Δεν ξέρω. Εσύ δίνεις, τώρα δίνεις, αλλά δεν θέλω να δώσω. Δεν ξέρω αν είναι αυτό. Όχι, ρωτάω, δεν δίνω. Και εγώ δεν ξέρω πώς το λένε. Αν το λένε αυτό, δεν το έχω. Θα σε γελάσω. Απλά έχω δει σε συζητήσεις που έχουν γίνει τέλος πάντων ότι κάποιοι άνθρωποι κάνουν κάποιες πρακτικές, μαζεύουν φωτογραφίες συγγενών τους από και παλιούς παππούδες, προπάπουδες, μαζεύουν εκεί, κάνουν κάτι τελετουργικά και με αυτό το κάρμα και κάτι τέτοια. Δηλαδή αυτά είναι αστεία. Είναι αστεία με ποια έννοια, ότι δεν μπορείς να κάψεις το κάρμα ή να το εξαρνήσεις, μπορείς να αρχίσεις να δουλεύεις το κάρμα θετικά, όπως κάνουν στο 15 λόγους το έχετε κάνει. Δεν μπορείς να κάθεσαι να ελέγξεις το κάρμα. Πώς θα γίνει αυτό? Γιατί τι σημαίνει κάρμα? Να βάλουμε κάρμα χρόνος, έτσι. Αν υποθέσουμε ότι το κάρμα είναι ο χρόνος, πώς μπορείς να ελέγξεις το χρόνο? Δεν είναι αστείο? Τη στιγμή που έχει γίνει κάτι, είναι η χρονική στιγμή εκείνη. Η χρονική στιγμή εκείνη δεν ελέγχεται, έχει γίνει. Που σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για το παρελθόν, με την έννοια ότι δεν μπορούμε να το αλλάξουμε, μπορούμε να το θεραπεύσουμε, να στείλουμε ενέργεια θεραπευτική για να νιώσουμε καλύτερα στο τώρα, αλλά δεν μπορούμε να ανατρέψουμε τη χρονική στιγμή εκείνη, ούτε να ανατρέψουμε γενιές πίσω τι αρνητικό έχει γίνει. Μπορούμε να κάνουμε στο παρόν μόνο στο παρόν, να κάνουμε πρακτικές, θετικές πρακτικές που αφορούν το κάρμα, έτσι ώστε ο χρόνος που κινείται να είναι υπέρ μας. Αυτό. Έτσι. Απλά είναι τα πράγματα βασικά στη μεταφυσική, αλλά δεν ξέρω, για κάποιο λόγο γίνονται περίπλοκα. Με πρακτικές, με τελετουργικά, με δεν ξέρω τι. Τα κάνουν όλο πιο περίπλοκα. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω για αυτή την πρακτική, το SRT, το οποίο χρησιμοποιεί το εκρεμές, διότι μου το ανέφερε συγκεκριμένα μια φίλη μου το έκανε και αμέσως μου γεννήθηκε τρομερή αρνητική άρνηση ως προς αυτή τη τελετουργία, την πρακτική, τη μεταφυσική. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν το χάρισμα να διαβάζουν, έτσι. Κάποιοι έχουν το χάρισμα να διαβάζουν κάποιον. Είτε χρησιμοποιούν χάρτες, είτε χρησιμοποιούν κρυστάλλους, είτε οτιδήποτε χρησιμοποιούν, έχουν το χάρισμα. Μπορούν και χωρίς αυτά. Απλά έχουν χρησιμοποιήσει κάτι. Το θέμα είναι αυτό που μου κάνεις και καλή πάσα για το mediumismo. Δεν εξυπηρετεί. Δεν εξυπηρετεί γιατί εμένα προσωπικά με είχε απασχολήσει από μικρή ηλικία. Τι και αν είσαι και medium και τι έγινε. Ποιον μπορείς να βοηθήσεις? Ποιον βοηθάς? Να του πεις θα σου συμβεί αυτό. Έχω προσπαθήσει εγώ προσωπικά πολλές φορές να ανατρέψω κάτι σε κάποιον και δεν το έχω καταφέρει. Γιατί? Κάρμα. Άρα το ότι λαμβάνεις την πληροφορία ή έχεις πληροφορία ή διαβάζεις κάποιον σου δίνει μια πίστοση χρόνου, ότι παίρνεις την πληροφορία, ξέρεις τι πρόκειται να γίνει, αλλά δεν εξυπηρετεί τον άλλο να το πεις. Δηλαδή να κάνεις μια συνεδρία medium, ας πούμε, να πας ένα medium να σου πει. Και τι αλλάζει? Δεν σου αλλάζει κάτι, σου αλλάζει κάτι.
Όχι, αυτό είναι με το εκρεμές που υποτίθεται... Σου λέει για το μέλλον. Όχι. Δεν το ξέρω σαν πρακτική, Ναι. αλλά ξέρω ότι χρησιμοποιούν κρεμές και χάρτες. Κάτι χάρτες που και είναι εκρεμές που υποτίθεται και διαλύονται τα αποτυπώματα, κάπως έτσι. Όχι, αυτά δεν ισχύουν. Και μου φάνηκαν πολύ αρνητικά. Αν ήταν έτσι όλα τόσο εύκολα, Έλατε. με μονομιάς θα κάνουμε όλοι μαζί μια ομάδα Ένα κάτι και χάρτη θα θα κάναμε έτσι και κάρμα, τα καίγαμε όλοι. θα καίγαμε το κάρμα όλης της Ελλάδας και θα ήμασταν όλοι τώρα μια χαρά. Αν μπορούσαμε έτσι εύκολα να... Αυτό ήθελα να το πω μέσα στο πλαίσιο το πόσα μονοπάτια απατηλά ανοίγονται στους ανθρώπους. Πάρα πολλά. Άρα το κομμάτι medium, καφές, χαρτιά, δεν ξέρω εγώ τι, όλα αυτά, μπορεί να σου δώσουν πληροφορίες που είναι πραγματικές, μπορεί. Γιατί όλοι αυτοί που ασχολούνται με αυτά έχουν κάποια σύνδεση, είτε ανώτερη δόνηση είναι, είτε χαμηλότερη δόνηση είναι, έχουν κάποια σύνδεση και λαμβάνουν πληροφορίες για σένα. Οκ. Κανένα κακό σε αυτό, αλλά το να το κάνουν εργασία, ας πούμε, αφού δεν σου θεραπεύει κάτι αυτό. Εργασία, πώς το εννοείς? Δηλαδή να πληρώνονται, ας πούμε, για τις υπηρεσίες τους ως medium, ας πούμε, έτσι. Δεν εξυπηρετεί κάτι. Ακόμη Αν και να έχεις... μην πληρώνονται δεν εξυπηρετεί. Ναι, χάσιμο χρόνο γενικότερα. Τι ασχολείσαι, ας πούμε, να βλέπεις τις ζωές όλων. Οκ, μπράβο σου. Πάμε παρακάτω. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Μπορείς να προβάλλεις θεραπεία ή όλο αυτό το ταλέντο σου να εστιάσεις στη θεραπευτική, μια χαρά. Έχει κάποιο λόγο ύπαρξης. Ή άντε τουλάχιστον να δουλέψεις στην αστυνομία, να βρίσκεις τους δολοφόνους και αυτά. Αυτό κάτι και αυτό εξυπηρετεί. Αλλά όχι να κάνεις να λες τη ζωή του άλλου, γιατί δεν εξυπηρετεί. Θα μπώνεται ο κόσμος, λένε πω αυτός είναι πολύ καταπληκτικός, μου τα βρήκε όλα. Ναι, και μετά, δεν υπάρχει μετά. Πες. Αυτό που λένε το I Ching. Εντάξει, το I Ching δεν είναι μεντιουμισμός. Φιλοσοφικό. Το I Ching είναι ένα μεταφυσικό ζωντανό βιβλίο. Είναι ένα ζωντανό βιβλίο που μέσα από παραβολές σου ανοίγει, σου αφυπνίζει τον τρόπο προσέγγισης του προβληματός σου. Δεν έχει καμία... Αυτό είναι ένα πολύ σοφό βιβλίο. Δεν έχει κάτι κακό. I Ching. Και Απλώς και εκεί δεν πρέπει να γίνεται κατάχρηση, το λέει. Δεν το συζητώ. Οτιδήποτε έχουμε εξάρτηση βασικά δεν είναι καλό. Και θέλω να... Ναι, κάνει ερώτηση για να πάω κάπου αλλού μετά. Πάλι το ίδιο, ναι, αλλά ίσως και η απάντηση έχει δοθεί. Υπάρχουν διάφορα, πώς τα λένε, ornaments. Πώς? Ornaments. Αυτές τις κάρτες που έχουν από Αγγελικό Βασίλειο, από ώρες, από Κίνητρο. Κέλτες, από αυτό. Κίνητρο που σε πάει. Ναι. Το κίνητρο και που σε πάει. Αυτό μας ενδιαφέρει. Στο μεταφυσικό κομμάτι, αν θέλουμε να πάρουμε γνώση ουσιαστική για τους άλλους κόσμους, πρέπει να δούμε το κίνητρο και που σε πάει. Ερώτηση είναι τώρα, δεν είναι αυτό, αλλά Ναι. υπάρχουν πολλά και έχουν ενδιαφέρουσες προσεγγίσεις κόσμων και μπορεί να ανοίξει όπως το Ιτσίνγκ ένα βιβλίο από τη σελίδα, τίποτα άλλο. Ναι. Κάνεις αυτό και είναι αυτό που μπορείς να το ρωτήσεις πριν κάνεις. Οι κάρτες γενικά λειτουργούν επειδή έχουν μαγνητική σύνδεση με το υποκείμενο που αναζητάει απάντηση. Γι' αυτό νιώθεις ότι αυτή η κάρτα λειτουργεί. Γιατί μαγνητικά στέλνεις στη σκέψη σου το ερώτημα, το στέλνεις ή αναζητάς κάτι. Είναι στο νοητικό σου πεδίο, στη σφαίρα αυτή του νοητικού, ότι αναζητάω μια απάντηση και βρίσκεται μια κάρτα και αυτό που αναζητάς στο σύμπαν θα βρει έναν τρόπο, ένα μέσο. Μπορεί να είναι η κάρτα, μπορεί να είναι μια συζήτηση, μπορεί να είναι δεν ξέρω εγώ τι. Γι' αυτό λειτουργεί. Δεν είναι η ίδια η κάρτα. Ναι. Δεν είναι μόνο της αυτόνομη κάτι μαγικό. Ναι. Έτσι.
κάπως αυτό ή ανοίγεις μια σελίδα. Ανοίγω, ξέρω, Ναι. Αυτό είναι κάποιες φορές είναι ανώτερό σου που σου λέει: κοίταξε εκεί, θα βρεις να απάντηση. Αυτή δεν με ακούς. Γιατί υπάρχει αυτό. Γι' αυτό λέμε ότι υπάρχουν διαστάσεις και επίπεδα εξέλιξης του ανθρώπου. Κάποιος αναζητάει μέσα από την κάρτα. Μετά φεύγει από την κάρτα, πάει να γνωρίσει αυτόν που του είχε πει για την κάρτα. Τον ανώτερό του, ας πούμε. Όταν φτάσει στον ανώτερό του, μετά, σαν ανώτερος εαυτός, από αυτή τη θέση πλέον, αρχίζει και έχει επαφή. Γι' αυτό λέμε ο Ιάμβληχος που λέει, αναφέρεται ότι οι επικλήσεις σε θεϊκά όντα είναι το ανώτερο πράγμα που μπορείς να καταφέρεις σαν άνθρωπος. Γιατί θέλουμε να έχουμε σε αυτά τα γραφεία, τα άειλα γραφεία, κάποια connections, επαφές, χρειαζόμαστε αυτές τις επαφές. Άρα είναι σοφό να επικαλούμαστε κάτι το οποίο ξέρουμε ότι έχει καθαρή πηγή. Από το να μένουμε μόνο στη διάσταση των αισθήσεων, ότι πρέπει οπωσδήποτε να έχω μια κάρτα μπροστά μου ή ένα κρεμές ή οτιδήποτε άλλο για να πάρω απάντηση. Δεν τα χρειάζεται κάποιος ο οποίος αρχίζει και ανεβαίνει, δεν τα χρειάζεται τα μέσα αυτά. Το ίδιο είναι και με αυτό που λέμε ρουμί. Ναι, όλα αυτά τα μέσα, όλα αυτά είναι για ανθρώπους που έχουν ανάγκη να δουν κάτι στο φυσικό επίπεδο. Είναι μια εξωτερική ανάγκη αυτή. Το να πρέπει να δουν κάτι. Γι' αυτό και η ενεργειακή θεραπεία δεν την καταλαβαίνουν κάποιοι πολλοί ορθολογιστές. Λένε τι κάνει τώρα αυτός, κάτι με τα χέρια έτσι. Τι μου κάνει. Ενώ του τοποθετήσεις κάτι, τίποτα, ένα τέτοιο να το τοποθετήσεις πάνω, θα λέει αυτό το έκανε. Αυτό έκανε όλη τη δουλειά. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά είναι μαγικό αυτό. Έτσι λοιπόν, κάποιοι άνθρωποι θέλουν να βλέπουν πραγματάκια για να πιστεύουν. Άρα, καταλήγουμε πάλι στο ίδιο ερώτημα του που είχαμε στην αρχή. Τι είχα να κάνω, ποιο μονοπάτι να διαλέξω, γιατί δεν με ικανοποιεί η ζωή μου όπως είναι, γιατί νιώθω έλλειψη, γιατί νιώθω κενό, γιατί το ένα, γιατί το άλλο, γιατί δεν τα καταφέρνω όλα όπως τα θέλω, κλπ. Όλες αυτές τις ερωτήσεις μπορείς να τις καλύψεις όταν πλέον ενωθείς με τον εαυτό σου, την ανώτερη διάνοιά σου, και μέσα από αυτή την ένωση θα θυμηθείς. Τι θα θυμηθείς, γιατί ήρθες. Και έτσι θα πάρεις την απάντηση. Το θέμα είναι ότι δεν θυμόμαστε, γι' αυτό είναι δύσκολο να πούμε ότι καλά είναι εδώ που είμαι, ας πούμε. Γιατί όταν θυμηθούμε, θα βγάζει νόημα γιατί ο τάδε μας πλήγωσε έτσι, βγάζει νόημα γιατί ο ένας μας έκλειψε, βγάζει νόημα γιατί ο άλλος πυροβόλησε το παιδί μου, ξέρω εγώ, βγάζει νόημα γιατί το 8χρονο πέθανε. Όλα είναι ολοκληρωμένη εικόνα. Δεν υπάρχει κάποιο μυστήριο. Υπάρχει ο χρόνος, η χρονική στιγμή που εκείνη τη στιγμή υπογράφεται το συμβόλαιο που λέμε κάρμα και έτσι σε εκείνες τις υπογραφές, αφού δεν τις θυμόμαστε, πρέπει να είμαστε ανοιχτοί και αποστασιοποιημένα να βλέπουμε τη ζωή μας και όλα αυτά τα δύσκολα που μας έχουν συμβεί, μόνο αποστασιοποιημένα και μέσα από εσωτερικό διάλογο μπορούμε να κατανοήσουμε την ολοκληρωμένη εικόνα και να είμαστε αντικειμενικοί, για να μην μπαίνουμε σε ρόλους «εγώ είμαι θύμα». Δεν υπάρχει κανένας που να είναι θύμα πραγματικό. Είναι μεγάλη πλάνη αυτή. Γι' αυτό είναι και οι πρακτικές που σε θέλουν να μπεις σε αυτό το ότι είσαι θύμα, δεν κάνουν για μας. Έτσι, δηλαδή, να πάω να κάνω κάτι, ας πούμε, γιατί είμαι το πληγωμένο άτομο που θα πάω να κάνω αυτό για να με φροντίσουν, ας πούμε, να μου δείξουν στοργή. Αυτό δείχνει άγνοια. Πώς είσαι πληγωμένος, δηλαδή. Καταλαβαίνω ότι πόνεσαι σε εκείνη τη στιγμή, αλλά αυτός ο πόνος εκείνης της στιγμής, κάτι άλλο θέλει να σου θυμίσει. Εστίες αφύπνισης σου θυμίζει ο πόνος. Κάθε φορά που πονάς είναι μια εστία αφύπνισης. Έτσι δεν είναι?
μετά από κάθε πόνο δεν ανεβαίνεις level, άρα είναι υποχρεωτικός ο πόνος. Δεν θα χρειαζόταν να ήταν υποχρεωτικός ο πόνος, αν είχαμε αντίληψη ή αν θυμόμασταν το συνολικό κομμάτι. Αφού δεν το θυμόμαστε, θα πονέσει το χέρι, θα πονέσει το πόδι, θα πονέσει η καρδιά, θα πονέσει ο πνεύμονας, θα αρρωστήσουν ίσως κάποια κομμάτια του εαυτού μας, γιατί πρέπει να θυμηθούμε, γιατί όσο δεν θυμόμαστε, τόσο πονάει η περιοχή που έχει μείνει το αποτύπωμα αυτής της χρονικής στιγμής που εκδήλωσε το κάρμα. Και έχουμε λοιπόν ένα μονοπάτι, θα μπορούσαμε να πούμε, είναι η φιλοσοφία, ένα άλλο μονοπάτι είναι η μεταφυσική που έχει πολλές εκδηλώσεις. Στην ουσία είναι ένα μονοπάτι, απλά πολλές φορές μπαίνουμε από πολλούς παράδρομους. Μεταφυσική λοιπόν ποιο στόχο έχει, είναι η ελευθερία σου. Τι σημαίνει η ελευθερία σου? Είναι να μην εξαρτάσαι από τις αισθήσεις σου, καταρχήν, να είσαι ελεύθερος από τις 5 βασικές αισθήσεις, να μπορείς να έχεις απόλυτη σύνδεση με την ανώτερη διάνοιά σου και να έχεις αντίληψη των διαστάσεων, των κόσμων, των οντοτήτων, να ξέρεις με ποιους πρέπει να κάνεις παρέα στους άλλους κόσμους. Γιατί όσο δουλεύουμε χαμηλής δόνησης πρακτικές, τόσο είμαστε σε παρέες χαμηλής δόνησης. Έτσι. Όσο ασχολούμαστε με ανώτερες δονήσεις, τόσο η παρέα μας αρχίζει και είναι στα πλαίσια τα θεϊκά. Έτσι, εμείς διαλέγουμε τι θέλουμε. Γι' αυτό το σαμανικό που ανέφερα το Αϊουάσκα, μια χαρά εξυπηρετούσε αιώνες πριν. Μια χαρά εξυπηρετούσε αιώνες πριν. Εκεί που ήταν δύσκολο να μεταφέρεις στο νοητικό του ανθρώπου αιώνων πριν έννοιες που τις βρίσκουμε εύκολα και περιφέρονται στο νοητικό μας σήμερα, στις τότε φυλές εποχές ήταν δύσκολο να τα μεταφέρει σε λέξεις. Τα βίωνε ο άλλος σε εικόνα. Έτσι. Ήταν ένα μέσο αφύπνισης, τώρα δεν είναι. Τώρα εδώ στην εποχή μας χρειάζεται ο κάθε άνθρωπος να αφύπνιστεί στη μονάδα του. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι αρχίζει και σπάει το κομμάτι αυτό, το ακολουθώ ένα γκουρού, ακολουθώ ένα δάσκαλο, αρχίζει και σπάει και βγαίνουν περισσότεροι δάσκαλοι στους μικρότερης εμβέλειας σε αριθμό μαθητών, γιατί έτσι εξυπηρετεί να αφυπνίζεται περισσότερος κόσμος ανάλογα με τη γεωγραφική επιρροή που έχει κάθε χώρα, ανάλογα με τα γεωγραφικά προβλήματα που έχει κάθε χώρα, γεωγραφικά προβλήματα της κάθε χώρα, εννοώ ότι άλλα προβλήματα η Αμερική, άλλα προβλήματα η Ελλάδα, άλλα προβλήματα το Ισραήλ κλπ. Έτσι, σε κάθε χώρα λοιπόν θα βλέπουμε ότι θα γεννιούνται άνθρωποι που έχουν αποστολή να αφυπνίζουν, αλλά όχι στα πλαίσια αυτά του Μεσσία, ας πούμε, που είχαμε. Γι' αυτό και η θρησκεία αρχίζει και χάνει έδαφος. Γιατί χάνει έδαφος? Γιατί οι ανάγκες είναι τόσο μεγάλες που πρέπει ο κάθε άνθρωπος να φτάσει στην ατομικότητά του για να συλλάβει τη θεϊκή του παρουσία. Δεν εμπνέεται πλέον από τα δεδομένα του 2.000 χρόνων πριν. Δεν εμπνέεται ο άνθρωπος μέσα από τη θρησκεία πια. Αν όμως ανοίξουν οι μεταφυσικοί ιερείς, οι αγαπητοί, αν ανοίξουν όμως τα χαρτιά τους και δείξουν το μεταφυσικό στοιχείο που υπάρχει στη θρησκεία, σαφώς θα έλξει πάλι κόσμο. Γιατί τώρα προσπαθούν να μην το περνάνε σαν μεταφυσικό. Αλλά τι κάνουνε, θεουργοί είναι. Είναι θεουργοί όλοι οι ιερείς, οι παπάδες, δεν είναι? Επικαλούνται το Άγιο Πνεύμα, είναι υπερμάγοι, έτσι. Επικαλούνται όλα τα Άγια ονόματα, επικαλούνται το Άγιο Πνεύμα, επικαλούνται τον Ιησού, την Παναγία. Δεν έχει διαφορά το ότι εμείς επικαλούμαστε, ας πούμε, τους δασκάλους ή και Αγίους κλπ. Ό,τι κάνουν εδώ. Δεν έχει διαφορά. Απλά δεν είμαστε ιερείς. Είμαστε απλοί άνθρωποι που απλά θέλουν να έχουμε επαφή με τα Θεία. Και επειδή είναι η ανάγκη της εποχής μας η αυτονομία του κάθε ανθρώπου, δεν μπορεί να εμπνεύσει το συλλογικό αυτό κλειστό που σου περνάει η Εκκλησία μέσα σε ένα ναό.
Πρέπει δηλαδή και οι ιερείς να αρχίσουν να αλλάζουν προσέγγιση για να έλξουν πάλι την νεολαία κοντά τους. Γιατί και η θρησκεία είναι πνευματικό μονοπάτι, είναι μεταφυσικό μονοπάτι, θα μπορούσε κάλλιστα να απορροφήσει πολλά παιδιά από αυτά που μπαίνουν στα ναρκωτικά. Έτσι. Γιατί κάποιος μπορεί να έχει κοντά του μια εκκλησία και να νιώσει έμπνευση από αυτό. Κάποιος άλλος να έχει κοντά του ένα κέντρο σαν και αυτό και να εμπνευστεί από αυτό. Κάποιος άλλος από ένα φιλοσοφικό οργανισμό, ξέρω εγώ, ή ίδρυμα ή οτιδήποτε. Υπάρχουν πολλά μονοπάτια που θέλουν να σε βάλουν να ψαχτείς εσωτερικά. Ποιο θα είναι πιο κοντά, πώς θα έρθεις σε αυτό, πώς θα βρεθείς, πώς θα σου έρθει στον δρόμο σου. Αυτό είναι. Άρα σαφώς η θρησκεία και η μεταφυσική είναι ένα πράγμα, στην ουσία. Ένα πράγμα είναι. Και θα το δούμε την άλλη εβδομάδα που μιλάω για Αγίους και διδασκάλους και την εξέλιξη της ανθρωπότητας, εκεί είναι πολύ πιο ανοιχτό το πράγμα. Καταλαβαίνουμε δηλαδή πολύ περισσότερο γιατί πόσο κοντά είναι η θρησκεία με τη μεταφυσική. Έχουμε ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν για το θέμα αυτό. Την τέχνη δεν αναφέρεις σαν δρόμο. Ναι, είναι. Π.χ. ας πούμε η αρχαία τραγωδία, πολύ μεταφυσική. Η μουσική, πολύ μεταφυσική. Η μεταφυσική σου ανοίγει, η μουσική σου ανοίγει μεταφυσικά μονοπάτια όπως η ανώτερη μουσική, ας πούμε, σου ανοίγει μονοπάτια πολύ ψηλά. Δηλαδή μπορείς μέσα από ένα τραγούδι που θα ακούσεις, από μια ορχήστρωση, να φύγεις και να ταξιδέψεις και να πας πολύ και να έχεις οράματα κλπ. Βέβαια. Υπάρχουν πολλά μέσα. Κυρίως η μουσική, κατά τη γνώμη. Ναι. Γενικά η μουσική, αν σκεφτούμε λίγο ότι... Γενικά με όλες τις αισθήσεις μας, αν σκεφτούμε τώρα, για να καλύψω εσένα να το κλείσω, όλα αυτά που ανέφερα μέχρι τώρα έχουν να κάνουν με την αίσθηση της γεύσης. Δηλαδή πώς γεύομαι τη ζωή. Πώς θέλω να γευτώ τη ζωή. Με ουσίες. Πώς θέλω να τη γευτώ τη ζωή. Αυτό λοιπόν, όλο το κομμάτι που αναπτύξαμε σήμερα έχει να κάνει με τη γεύση. Αυτό που ανέφερε δεν θυμάμαι το όνομα, η Κάρολ, αυτό που ανέφερε η Κάρολ έχει να κάνει με την αίσθηση της ακοής. Μιλάμε για την τέχνη, τη μουσική. Για όλες τις τέχνες, που είναι, άμα είναι τέχνη, έχει να κάνει με την αλήθεια. Και ζωγραφική, και τη ζωγραφική, γενικά, όλες τις αισθήσεις. Η τέχνη πιάνει τις αισθήσεις, έτσι. Η μουσική, μιας και το αναπτύξαμε, είναι στοιχείο της ακοής που κάνει δίκτυο με μια εσωτερική γνώση που έχουμε. Μια βαθιά εσωτερική γνώση που έχουμε. Ως προς τη δόμηση, γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του πίνακα ζωγραφικής, ο κάθε άνθρωπος έχει τη δική του μελωδία, ο κάθε άνθρωπος έχει το δικό του άρωμα. Βλέπουμε όλες οι αισθήσεις είναι εστίες για να σε αφυπνίσουν, όταν όμως αναβαθμιστούν. Γι' αυτό λέγε στο Σκαραβαίο, το σεμινάριο που έχει να κάνει μόνο με τις αισθήσεις, αν μείνεις μόνο στο να γεύεσαι, είχε μία ουσία, είτε είναι φαγητό, είτε είναι, δεν ξέρω, είτε είναι ποτό, και μένεις μόνο σε αυτή την απόλαυση, ας το πούμε έτσι, κρατάς τη γεύση στη χαμηλή της διάσταση. Τη γεύση όμως μπορείς να την φέρεις σε ένα επίπεδο άλλο, που να γεύεσαι τελείως διαφορετικά τη ζωή. Το ίδιο ισχύει και με το άκουσμα. Μπορείς, αν θέλεις, να δημιουργήσεις μια συχνότητα στα αυτιά σου που να ακούς μόνο τα χειρότερα όλη μέρα. Ή να αλλάξεις συχνότητα και να ακούς μόνο τα καλά. Και από τους ανθρώπους και από μουσικές. Το ίδιο και με το άρωμα. Μπορείς να βάζεις την κάκιστη κολόνια πάνω σου και με το προσωπικό σου άρωμα να γίνεται ένα το οποίο δεν είσαι εσύ. Ή μπορείς να αφήσεις το δικό σου άρωμα να απλώνεται στον χώρο. Με κάθε μας αίσθηση λοιπόν έχουμε αντίληψη, εικόνα, κοιτάζουμε ένα πίνακα ζωγραφικής. Πάμε στο θέατρο, βλέπουμε μια τραγωδία, βλέπουμε οτιδήποτε. Όλα αυτά που έχουν να κάνουν με τις αισθήσεις είναι τρόποι για να μας αφυπνίσουν, αρκεί να βοηθήσουμε τις αισθήσεις να αδειάσουν από τα περιεχόμενα, τα φορτία, και αφού αδειάσουν και εξαγνιστούν, τότε μπορούν να μπουν στις 5 διαστάσεις και να μπορείς να ακούς και να βλέπεις
και να αγγίζεις κλπ. Δεν ξέρω αν σε κάλυψα.